Για ποιο λόγο το Fixit δεν είναι απλό γυμναστήριο? Εδώ έχουμε τη μαγνητική ενός γόνατος, το οποίο πριν 10 χρόνια χειρουργήθηκε για ρήξη χιαστού. Εδώ εμπειρικά όμως βλέπουμε ότι αυτό που είναι το μοιραίο, δηλαδή το πάνω κόκαλο, σχέση με αυτό που είναι η κνήμη, που είναι το κάτω κόκαλο, είναι πιο πίσω δυστυχώς από την φυσιολογική θέση που θα περιμένουμε να είναι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είτε χαλάρωσε το μόσχευμα του χιαστού, είτε έχουμε ξανά μερική ρήξη χιαστού. Και αυτό δημιουργεί μια πολύ ιδιαίτερη συνθήκη στην αποκατάστασή μας. Διότι ο κάτοχος αυτού του γόνατος είναι ο Χρήστος. Ο Χρήστος, που έχει επίσης 2 γόνατα, έχει έρθει στο Fixit διότι έκανε μερική μηνισκεκτομή στο αριστερό του γόνατο. Δηλαδή έβγαλε ένα κομμάτι του μηνίσκου. Άρα έχει ένα αριστερό γόνατο που θέλει αποκατάσταση μηνισκεκτομή και ένα δεξί γόνατο που είναι λίγο περίεργο όσον αφορά το χιαστό. Τι κάνουμε σε την περίπτωση? Πρέπει να τα συνυπολογίσουμε όλα αυτά σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εξίσωση. Μία άσκηση η οποία δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στην ισορροπία και στον έλεγχο του κορμού χρειαζόμαστε για αποκατάσταση μετά από μια ρήξη μηνίσκου ή ρήξη χιαστού είναι αυτή εδώ. Τι κάνει ουσιαστικά? Παίρνεις μια μπάλα, την κολλάς στον τοίχο και πιέζεις με το ένα γόνατο την μπάλα στον τοίχο και το άλλο γόνατο, το άλλο πόδι βγάζει ισορροπιστική αντίδραση από το γλουτό ώστε να διατηρήσει την ισορροπία σου ταυτόχρονα ενώ σφίγγει στον κορμό σου και ενώ σε γλύφει μπέλα. Και μερικώς βοηθάει για αυτή στην αποκατάσταση του γόνατος.